Γεια σου Πάτρα. Γεια σου Γιάννη. Ο Ανδρέας. Γεια σου Αλέξανδρο. Εμείς έχω κάνει μια πλάκα τώρα σε έναν. Του έχω εξαφανίσει ένα μηχανάκι γιατί με πείραξε. Αυτό τι και το πάω να το γράψω βίντεο να το ξεφτυλίσω. Δώσε μου λίγο το βίντεο σου. Τι θες? Δώσε μου λίγο. Τώρα περίμενε, μετά. Έχω δουλειά. Έρχομαι, περίμενε. Τον Ξαβρόπλο το ξέρεις. Α, καλά! Μπαλάκα, ξέχασα που το έχω. Τι, ξέχασα. Πού είναι αυτό? Παιδιά, ταράχτηκα. Παιδιά, με το που βγαίνω και δεν βλέπω εκεί, λέω άντε τώρα ψάχνε που το έχει πάει. Την ξέρεις την Ιωάννα, δεν την ξέρεις ρε? Αποκλείεται ρε παιδιά να μην την ξέρεις. Απ' την ΑΕΚ ο Κώστας. Ποιος Κώστας απ' την ΑΕΚ? Ποιος Κώστας? Κάτσε ρε με εξής. Επίθετο ρε παιδιά. Σταυρόπουλος. Έλα, έχουμε μιλήσει στο τηλέφωνο. Άσο τηλέφωνο. Αλλά δεν Λοιπόν, έχουμε. πες παρακαλώ πολύ γονατιστό, συγγνώμη για αυτό που σου έκανα. Θα φύγω πάνω, θα το ξεχάσεις. Δεν υπάρχει να το πάρεις. Σε παρακαλώ. Τι, Πού πες. τα βάλει, έχω κοιτάξει, δεν τα έχω ψάξει όλα. Εν τω μεταξύ, ξέρεις τι σκέφτηκα. Με το που γίνεται διοπταστό, λέω κάτι να πάω απ' έξω, θα είναι τώρα σίγουρα και θα με κοροϊδεύει, θα λέει στο δεύτερο. Και πάω Εγώ από το πίσω. ξέρω, με το που ησυχώ στο τηλέφωνο. Ναι, και πάω από πίσω. Αλλά τα Να είχατε μάθει. και έχετε φύγει για να σας ακούσω να λέει να σου λέει αυτό το μουνί τώρα, τρέχει και να ψάχνει. Δεν του είπα τίποτα μέχρι πάνω. Περίμενα να πάρεις τηλέφωνο υπομονετικά. Δεν σου λέω με το που βγαίνα και δεν το βλέπω, πού είναι το μουνί. Μα μου κάνει εντύπωση, δεν σου κάνει τίποτα. Του κάψε την κάρτα και δεν σου κάνει. Ναι, ρε. Πώς ανοίγει αυτό? Πού λάνε τώρα? Εδώ το έχεις μωρέ παπάρα. Πώς ανοίγει? Πώς ανοίγει ρε Γιάννη αυτό? Τι πατάμε? Από εδώ πατάω κάτι? Τα κλειδιά. Πότε πήρες τα κλειδιά? Και τραβάει βίντεο. Δεν το πιστεύω. Τι είναι αυτό ρε? Αλλά πού τα βρήκες αυτό? Τι έκανες? Όχι, δεν είναι αυτά τα κλειδιά, ρε. Τα άλλα. Αυτό σου λέω, δεν τα έχω. Τα άλλα είναι, ρε. Το smart. Πώς άνοιξε αυτό εδώ? Έλα, εδώ στο smart. Δεν έχω ρε μαλάκα εγώ. Αυτό Ανέβα είναι πάνω. το άλλο, το γκάλι κάζο. Όσε μαλάκα το ανοίξει. Μαλάκα, τι ζωή, πες μου το μαλάκα. Θα τολμήσει να με ξαναπειράξεις. Να τον κάψω ολόκληρο. ρε μαλάκα. Να τον κάψω ολόκληρο. Πού πας? Να σου τον παρατήσουμε να φύγουμε. Έλα, αυτός άνοιξε το ρε φίλε, το καημένο. Με τι του? Έλα εδώ ρε Πώς φίλε. θα φύγω ρε? Το smart, ρε, εσύ, το μικρό. Αφού ήταν φυσικά πάνω εσύ το. Μαλάκα. Πώς τον έχεις αυτό ξάδερφο, πες μου λίγο. Θα το βάλει και στο YouTube, έχει τίποτα. Καλά. Έχει μπίδι και δεν το ξέρεις. Τι ζω ρε μαλάκα με τον Αλλά άλλο. άνοιξε του ρε μαλάκα. Άνοιξε. Συγγνώμη. Εδώ πώς να το σηκώσω να το βάλω ρε παιδιά? Έχετε τρελαθεί και οι δύο. Έλα εδώ. Άνοιξε του ρε εσύ με το smart. Έλα εδώ, έλα εδώ. Αφού να το εκείνη φαίνεται. Ναι, έλα εδώ. Εδώ έλα. Του είχε Ρε, κρύψει πήρες- το μηχανάκι ρε, ο άνθρωπος δεν μπορεί να φύγει. Πήρε το κλειδί μου αγόρι μου από το τέτοιο. Και το Και πήγες. πού στο έβαλα εδώ? Με τι? Να το εκεί από πίσω. Πάμε να το πιάσουμε μαζί. Εγώ το σήκωσα, εγώ μόνος μου μπόρεσα και το σήκωσα. Έβαλε το μηχανάκι μέσα. Εγώ το σήκωσα μόνος μου. Και τώρα το ανοίγει αυτή. Εγώ το σήκωσα μόνος μου. Πάμε να το σηκώσουμε. Μόνος μου το έβαλα. Σηκωτό το έβαλα ρε. Έτσι το έκανα και το έβαλα. Δεν μπορώ να το πιάσουμε μαζί δύο άτομα. Δεν ζυγάρες ματσενέσκερ μου. Δεν έχεις βαρεθεί ακόμα να πειράζεις τον κόσμο. Ναι, αλλά όχι. Το βράδυ είναι στο YouTube Ιωάννα μαζί με το Σταυρόπουλο. Πρόσεχε. Θα μπεις και εσύ μαζί. Έλα, άντε, πάμε, φέρε το κλειδί. Άντε πάμε να του πω Δεν τώρα. έχω σου λέω. Δεν έχεις κλειδί κι εσύ? Πες το διάλογο. Το smart εσύ. Μ' αρέσει, θέλω να δω τι βλέπει εκεί που βλέπει. Πήγαινε να μου δείξει τι βλέπεις και θα το δώσω μετά. Πάμε να μου δείξει τι βλέπεις. Ξέρεις τι μου έκανε? Καλά, θα σου πω μετά. Είναι στο άλλο γκαράζ. Είναι στο άλλο γκαράζ, ρε μαλάκα. Και ποιο άλλο? Έχει εδώ. Ρε, πώς το έφερε εδώ πέρα, ρε μαλάκα. Το τσούλι σου πει τα κλειδιά, ρε μαλάκα. Φωτομπούς, δεν βαριέται, ρε μαλάκα. Σιγά με σου πήρα τα κλειδιά. Πού να το έχω? Ρε μαλάκα, άφησε την πόρτα ανοιχτή. Εσύ τα πάτησες τώρα εδώ. Εγώ θα άφησα την πόρτα ανοιχτή. Εκεί μέσα. Κοίτα, ρε παιδιά, ρε μαλάκα, αυτό το παιδί. Σου ορκίζουμε να τον κάψω ολόκληρο, ρε μαλάκα. Μια μέρα. Εδώ κοίτα τι έκανε, ρε μαλάκα, πού το έφερε. Όρεξη που είχε ο μαλάκα. Φίλε, αυτό δεν γίνεται. Όρεξη που την έχει. Μόνο αυτό θα κάνει αυτά. Να τραβάει και βίντεο. Θα τολμήσεις να με ξαναπειράξεις, λέγε. Το έσπασε όλα. Έτσι όπως το κουβάλαγε το διέλυσε. Άκου να σου πω κάτι. Φίλε, όπα, τηλέφωνο, κάτσε να μιλήσω. Μίλα. Έλα, Πόπι. Πού είσαι? Έλα, είμαι στο μηχανάκι, πες μου. Έλα, περιμένει εσύ, Ιωάννα. Έλα, ναι, ναι. Πήγαινε εσύ, τι να κάνω. Ρε, ακούς. Θα κλείσω, Φίλε, ένα πράγμα σου λέω. Δεν το κάνω. Δεν υπάρχει. Ορτόκρα το κάνω. Και του χρόνου.